Δεν είναι αυτονόητα η ικανά. Ούτε ανίκανα βέβαια, αλλά δεν, εδώ έχουμε κάνει αυτονόητο ότι αν εγώ έχω 10 πλοία ή είμαι υπουργός, ότι και το παιδί μου θα... που έγινα μόνος μου έτσι από το αυτοδημιούργητος και το παιδί μου έχει την ίδια ικανότητα. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Δηλαδή, εντάξει, και εμένα ας πούμε αν με λέγανε τώρα Καραμαλή και σε ένα Παπαδρέο, θα ήμασταν πρωθυπουργοί. Αυτό είναι ανώριμο. Γι' αυτό... Να κρίνεις από το όνομα. Να κριθείς από την ικανότητά σου, ναι. Γι' αυτό ο κύριος Γιαννόπουλος κάνει μια προσπάθεια. Κάνει έναν ωραίο εκλογικό αγώνα. Κάνει έναν αγώνα τα οποία τα βάζει με όλους. Ξέρετε τι είναι να τα βάζει με όλα τα κόμματα. Ξέρετε να τα βάζει. Ο ανεξάρτητος προφανώς έχει τις δικές του θέσεις. Γι' αυτό που ίσως ήταν μια εύκολη λύση να βρει ένα πολιτικό λιμάνι. Ένα κομματικό λιμάνι, μάλλον. Κοίταξε, εδώ θα διαφωνήσω λίγο πριν κλείσουμε, γιατί μπορεί να μην πήρε τη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας για δικούς του λόγους. Να μην ήθελε η Νέα Δημοκρατία. Άλλο, αυτό δεν μας αφορά. Εγώ πιστεύω ότι κάνουμε έναν ωραίο εκλογικό αγώνα. Ένα εκλογικό αγώνα του οποίου έχουμε βάλει όλους πολιτικά απέναντι. Πολιτικά, ναι. Έναν αγώνα τον οποίο εμείς κοιτάμε στα μάτια τον απλό πολίτη, τον πολίτη συνέβεια, συμφιλιότητα στην Βρετανία. Θέλω να είμαστε κοντά του για τα προβλήματα. Δεν του τάζουμε κάτι. Το μόνο που του λέμε ότι θα είμαστε εκεί που πρέπει να είμαστε, να πάρουμε τις αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε, και αν δεν του αρέσουν κιόλας, το λέω πολύ απλά, να του χαϊδεύουμε τα αυτιά του. Θα πρέπει ο κόσμος να ψηφίσει ότι με την πολιτική οριμότητα και όχι με τις κομματικές ταμπέλες. Πρέπει και στην περιφέρεια να γίνουν κάποιες αλλαγές που κάποιους θα τους αναζητήσουν, κάποιους δεν θα είναι κοντά στα συμφέροντα τα οποία έχουν, αλλά αυτές οι αλλαγές πρέπει να γίνουν στην περιφέρεια. Πρέπει επιτέλους και ο δικός μας νομός, που είναι η Εύβοια, να πάρει τις αποφάσεις του, να πάρει τις αλλαγές που χρειάζονται να γίνουν, ώστε να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε το πλούσιο τοπίο το οποίο έχουμε, τις πλούσιες παραγωγικές δυνάμεις, τις δυνατότητες της περιοχής, η περιοχή, και να μην κάνουμε μια απλή κριτική και να λέμε τι θα κάνει ο κύριος Μαρίνος, τι θα κάνει ο κύριος Γιαννόπουλος, αλλά θα να αλλάξει, δούμε τι θα κάνουμε εμείς. Τι θα αλλάξει, αλλά τι θα κάνουμε εμείς. Ποιον θα στηρίξουμε, ποιον θα ψηφίσουμε για να κάνει αυτές τις αλλαγές. Θα ήταν πολύ εύκολο να πηγαίνουμε και να λέμε ότι θα εξασφαλίσουμε θέσεις εργασίας, θα φέρουμε την ανάπτυξη, θα φέρουμε το άλλο. Η ανάπτυξη και θέσεις εργασίας θα έρθει μέσα από δουλειά, μέσα από ένα κεντρικό σχεδιασμό. Όχι μέσω stage για 6 μήνες. Ναι, Γιώργο, συνέχισε. Έχει πέσει το σήμα της εκπομπής. Έχουμε λίγα λεπτά για να κλείσεις. Ναι. Όχι με ευκαιριακές λύσεις, όπως είναι τα προγράμματα του ΑΕΔ για 6 μήνες ή για 8 μήνες, με το σχετικό πάντα τάξιμο ότι μπορεί να γίνουμε μόνιμοι, αλλά μέσα από μεταρρυθμίσεις, μέσα από δική μας πρωτοβουλία του απλού πολίτη, να μπορέσει να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Να δοθούν θέσεις εργασίας μέσα από ευρωπαϊκά κονδύλια που θα δημιουργήσουν αυτές τις θέσεις, μέσα από προτάσεις από τον τουρισμό, μέσα από τη γεωργία, μέσα από τη βιομηχανία που έχει η Εύβοια, μέσα από τις οικολογικές προτάσεις όπως είναι τα αιωλικά πάρκα που έχουμε στην Εύβοια, να μπορέσουμε να συνδυάσουμε όλο αυτό το πλαίσιο, να ξημερώσει κάτι καλύτερο για την Εύβοια, κάτι καλύτερο για την περιφέρεια, ένα καλύτερο αύριο, το οποίο όμως αυτό αύριο δεν θα έρθει εύκολα. Τίποτα δεν θα είναι εύκολο σε αυτή τη ζωή. Θα έρθει μέσα από κούραση. Δεν θα έρθει. Αλλά επειδή εδώ μιλάμε για εκλογές, εγώ δεν υποστηρίζω ούτε τον κύριο Γιαννόπουλο, ούτε τον κύριο Μπακογιάννη, ούτε κανέναν. Αυτό που έχω να πω όμως είναι ότι ο κόσμος, ό,τι και να αποφασίσει, θα πρέπει να έχει πολιτική οριμότητα και σκέψη και όχι εξάρτηση. Είτε προσωπική είτε κομματική. Θα πρέπει να αποφασίσει με γνώμονα το συμφέρον του τόπου, που ο κάθε πολίτης έχει την αντίληψή του και τίποτα άλλο. Γιατί εδώ αποφασίζουμε ή με προσωπικές γνωριμίες ή με κομματικές εξαρτήσεις. Είναι και τα δύο λάθος. Αν λοιπόν ο κόσμος οριμάσει πολιτικά και έχει την επιλογή του με αυτό το κριτήριο, όποιοι και να είναι, θα είναι τα πράγματα καλύτερα. Για όλους, πιστεύω. Για όλους μας θα είναι καλύτερα. Και για εμάς οι οποίοι θέτουν τον εαυτό μας σαν υποψήφιοι. Και εμείς θυσιάζουμε πάρα πολλά πράγματα. Θυσιάζουμε την προσωπική μας ζωή, θυσιάζουμε την επαγγελματική μας καριέρα, για να βρεθούμε μπροστά. Να βρεθούμε μπροστά
σε κάτι που όλοι ονειρευόμαστε, κάτι όλοι που θέλουμε. Επιτέλους να κάνουμε αυτές τις αλλαγές. Οι αλλαγές όμως που θα έρθουν πολύ δύσκολα. Θα έρθουν με κόπο, θα έρθουν με κούραση, θα αλλάξουν την καθημερινότητα σε κάποιους οι οποίοι είναι βολεμένοι. Και δεν λέμε απλώς ότι θα φέρουμε μια καρέκλα για να κάτσει κάποιος ένας δημόσιος υπάλληλος. Θα φέρουμε τις προϋποθέσεις, κάποιος που θα δουλέψει για να μπορέσει να αξιοποιήσει τον τόπο τον οποίο ζει. Φίλε Γιώργο, κύριε Μαρίνο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν απόψε κοντά μας στην εκπομπή Ελληνική Παλμή. Θέλω να καληνυχτήσεις όλους τους φίλους που μας ακούνε. Βέβαια περισσότερο αγωνιάζεσαι για το νομό η βία στην περιοχή σου, αλλά μας ακούνε σε όλη την Ελλάδα και μας ακούνε και στο εξωτερικό και αγωνιούν για τη χώρα οι Έλληνες εξωτερικού. Να πεις μια καληνύχτα λοιπόν σε όλους. Εσύ, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για το βήμα που μου δώσετε. Θα ήθελα να πω μια καλή νύχτα σε όλους όσους μας ακούνε και να μην χάνουμε την αισιοδοξία μας. Και ένα μήνυμα για τον κόσμο της, το τοπικό της Εύβοιας, ότι θα είσαι κοντά τους. Θα είμαι πάντα κοντά τους. Πάντα ήμουν κοντά τους. Αν ιδιωτελώς. Σε οποιαδήποτε θέση είμαι και η καθημερινότητά μου, η επαγγελματική μου ενασχόληση, πάντα θα βρίσκεται δίπλα στον νομό τον οποίο έχω μεγαλώσει και τον οποίο αγαπάω ιδιαίτερα. Μάλιστα. Λοιπόν, να καληνυχτήσω και εγώ όλους τους φίλους που μας ακούνε όπως κάθε Δευτέρα. Να πω ότι την επόμενη Δευτέρα δεν θα έχουμε εκπομπή λόγω του Πάσχα. Θα είμαστε τη μεθεπόμενη Δευτέρα πάλι μαζί. Να έχετε καλή μεγάλη εβδομάδα. Μια εβδομάδα που ξεκίνησε. Να περάσετε οικογενειακά τις γιορτές. Θα περάσει και ο Γολγοθάς, θα έρθει και η Ανάσταση. Να έχουμε αισιοδοξία, ψηλά το κεφάλι. Και από μένα και τον κύριο Μαρίνο, καλό σας βράδυ.